Χαίρετε, είμαι 42 χρονών. Έχω χρόνιο πόνο στα πόδια μου λόγω της μέσης. Μου έχει σπονδυλολίσθηση στο μικροπεντεγιούτα 1 από ό,τι καταλαβαίνω. Και πονώ μια ζωή, δεν μπορώ να κάτσω όρθιος ποτέ, από όσο θυμάμαι τον εαυτό μου. Έχω δοκιμάσει πολλά πράγματα, γιατρούς, ορθοπαιδικούς. Συγγνώμη να σε διακόψω πάνω λιγάκι. Μια ζωή, να το κάνουμε λίγο πιο. Γιατί είχες μια ιδιαιτερότητα. Από ό,τι τότε που θυμάσαι τον εαυτό σου, δεν μπορούσα να κάτσω το πω τους πόνους. Δεν μπορούσα να κάτσω όρθιος. Ας πούμε, να κάτσω έτσι όρθιος είναι αδύνατο. Μια ζωή. Για πόση ώρα? Μέχρι μετά από 3-5 λεπτά ο πόνος θα φτάνε στο 5-6 και μετά από 10 λεπτά 8-9 ο πόνος. Δηλαδή δεν θα μπορούσα. Έχει τύχει, δηλαδή εγώ το παρατήρησα στην εκκλησία που δεν μπορούσα να σταθώ όρθιος, εκεί το κατάλαβα και εγώ τότε το ξέρω. Και αισθανόσουν ότι αυτό το αισθάνονται σχεδόν όλοι οι άνθρωποι, έτσι ήταν το φυσιολογικό. Ναι, για μένα ήταν το normal, δεν ξέρω κάτι διαφορετικό από αυτό. Για μένα η ζωή μου ήταν αυτή, να πονάω όρθιος πάντα. Ακόμα και στην καρέκλα πονάω, αλλά ειδικά το όρθιος είναι αδύνατο. Δηλαδή ουρά στη τράπεζα, ουρά από οπουδήποτε είναι αδύνατο για μένα. Και σαν εξήγηση σου είχαν πει ότι. Είναι η σπονδυλολίσθηση που πατάει το νεύρο και μου διάζουν τα πόδια, μου πονάνε τα πόδια, με αυτήν την εξήγηση είχα πάρει εγώ. Πόσο χρόνο θυμάσαι ότι σου είχαν δώσει αυτή την εξήγηση? 12, 13, 14, εκεί γύρω, πολύ μικρός, πάρα πολύ μικρός. Για συνέχιση, συγγνώμη, σε δικό σου. Όχι, εντάξει. Και κάποια χρόνια το ψάχνω, το κοιτάζω, δεν έχουμε προχωρήσει κάπως, δηλαδή ο πόνος παραμένει όλη μου τη ζωή. Και μέχρι που ήρθα σε αυτό το μηχάνημα, με συνέδεσε εδώ πέρα ο κύριος Βαρκέλης, με συνέδεσε πάνω στο μηχάνημα αυτό και για κάποιο λόγο, όταν κάθομαι όρθιος και είμαι συνδεμένος, την πρώτη φορά που το δοκιμάσα, σταμάτησε ο πόνος. Δηλαδή από το 7-8 που θα περίμενα να είμαι τώρα εδώ, 7-8 περιμένω, στα 9 στα 10. Τώρα είμαι στο 0. Και είχαμε σταθεί αντί για 5 και 7 λεπτά. Κάτσαμε όλη τη συνεδρία, κάτσαμε 45 λεπτά, πόσο ήταν, 50, δεν θυμάμαι. Και το θέμα δεν είναι μόνο αυτό. Το θέμα είναι ότι με το που φύγα από εδώ και βγήκα έξω, πήγα μετά για καφέ. Πήγα να κάτσω στην καρέκλα όπως κάθομαι πάντα, που μαζεύω τα πόδια μου λίγο για να ανακουφιστώ. Και δεν χρειαζόταν. Για τις επόμενες 10-15 ώρες δεν χρειαζόταν. Το οποίο ήταν πολύ παράλογο για μένα, δεν το είχα ζήσει αυτό το πράγμα. Πρώτη φορά το είδα. Και έτσι καταλάβαμε ότι μάλλον θα κάνει δουλειά αυτό. Και τώρα είμαστε τέταρτη μέρα. Και ο πόνος, όταν φεύγω, εδώ είναι 0 τώρα. Τώρα δεν πονώ καθόλου, είμαι όρθιος μια χαρά. Δεν πονώ καθόλου. Όταν φεύγω από εδώ, στο δεξί μου πόδι, από το 8 στα 10 είμαι στο μισό με 1, όταν φεύγω. Συνεχώς βελτιώνεται και στο αριστερό μου πόδι είναι 0. Το οποίο είναι αδιανόητο. Αυτή είναι και η εμπειρία. Ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ.